Όχι, εδώ το food. Βάλουμε εδώ τα blocks. Ωραία. Πώς έφαγα damage. Νόμιζα πως τα έπεφτα. Ωραία. Ωραία, έχουμε δεν θα πάμε κάτω, θα πάμε κατευθείαν πάνω, ναι. Γιατί κάτω έχει συνολικά μόνο 4 chest. Νομίζω ή 6. Α, ναι, 6 έχει. Αλλά πάνω είναι καλύτερο να πάμε. Lag. Έτσι και πέθαινα. Τόσο καιρό δεν ανεβάζω βιντεάκια. Γιατί με κάτι φίλους μου έχουμε έναν σερβερ. Και το έχουμε κάψει, ειλικρινά, το έχουμε κάψει. Και δεν ανεβαίνουν πολλά βιντεάκια για αυτόν τον λόγο. Ωραία. Surprise, motherfucker! Οπα, όχι, όχι, όχι. Ευχαριστώ πολύ. Προσπαθήσουμε να το σκοτώσουμε. Έλα εδώ ρε. Έτσι πισωγλέντι, έλα εδώ ρε, ψόφα. Παλιό πισωγλέντι. Γρήγορα ένα iron sword. Πάμε να φάμε και αυτόν. Α, κάτω πήγε, ωραία. Δεν μας θέλει, μας κάτω προτιμάει να πάει. Εντάξει, το παίξα ευτυχώς πολύ καλά εκεί. Και το μόνο καλό ήταν πως άρχισε να σπαμάρει αυτό στη ζωή του. Κι άλλο iron punch. Τι φάση μωρέ. Μαλάκα, δεν φορά chestplate. Το αφήσω μέσα αυτά. Πείτε του σκουπίδια. Για μένα είναι σκουπίδια. Ω, τι φάση. Ω, γιατί με βάζει να αφήσω την armor μου. Πω, έχει λάγκο σερβερ. Είμαστε σχεδόν full. Βασικά είμαστε chainmail. Full chainmail. Να βάλουμε και το bow στο 2. Αυτό εκεί. Αυτό εδώ. Τι κάνεις μπρε, Steve? Surprise, motherfucker! Εντάξει, δεν το έπιασε το δεύτερο shot, δεν πειράζει. Εντάξει. Δύο diamonds. Είμαστε πάρα πολύ καλά από armor. Από armor είμαστε υπερβολικά πολύ καλά. Έχω καιρό να παίξω γενικό Skywars. Να βρούμε και arrows. Το έχω ανοίξει. Δεν το έχω ανοίξει. Πάμε πάρουμε κανένα kill τώρα, γιατί έχουμε μόνο ένα. Αν και πιστεύω πως θα φάω τα μούτρα μου πάω να πάρω κανένα kill, αλλά εντάξει, δεν πειράζει μωρέ για το record. Μην μου έρθει κανείς από πίσω. Nope. Το μεγαλύτερο snoop που έχω δει στη ζωή μου. Και παιδιά, το ξέρω πως έχω καθυστερημένο γέλιο, μην το πείτε. Είδατε τι έκανε. Ήταν σε φάση, νο, δεν θα με πιάσει ποτέ ζωντανό. Και πάει και πηδάει κάτω. Τι κάνει αυτό? Πάνω τον φάω. Παίζει να είμαστε μόνο εμείς οι δύο. Εγώ είμαι σχεδόν full iron τώρα, για μισό δεν είμαι. Έλα. Κοίτα, δεν έχω armor. Κοίτα. Δεν θες να με φας? Τώρα αυτός πάει γύρω και ανοίγει τα chest. Τι φάση, δεν μπορεί να πιάσει hit, μωρέ, τόσο άχρηστος είναι. Ω, καλά, δεν μου πιάσε hit, ρε. Λοιπόν, πήραμε το πρώτο game. Πολύ easy το πήραμε αυτό. Βασικά, πέσαμε με noob παίκτες. Πάμε σε άλλο game. Επιστρέφω μόλις αρχίσει. Μπήκε πάλι το
ο Cool Girl Wind. Αυτός που σκότωσα. Όχι, θα πεθάνουμε τώρα. Από full damage. Γαμό. Παίζει να πεθάνω από full damage τώρα. Ναι, εντάξει. Το lag μου μέσα, ρε. Το έχουν κάνει εδώ πέρα. Α, δεν πέθανα, ωραία, εντάξει. Ρε, είχα ξενερώσει τόσο πολύ, νομίζω πως θα πέθανα. Αν και οι άλλοι παίκτες έχουν παραπάνω χώρο. Μπήκε πάλι ο Cool Girl Wind, αυτός που αυτοκτόνησε πριν. Βασικά equal girl. Ωραία. Τώρα έχουμε μόνο axe. Βασικά είχε stone μέσα. Τώρα μπορώ να κάτσω να κάνω mine να φτιάξω ένα stone sword. Ποιος νοιάζεται μωρέ, stone sword είναι σιγά. Βάλω τα blocks εδώ, όσο καταβάλω αυτά εκεί. Πάνω, ωραία. Sprinter αντί να πατήσω το shift. Εν τω μεταξύ δεν θυμάμαι, ξέρω εγώ καν ποιανού είναι η σειρά του επεισόδιου για να κάνω. Αν έπρεπε να κάνω skyblock ή mini games ή το άλλο. Επίσης πείτε μου άμα θέλετε να παίζω πλέον αντί για τον live bot στον Mineplex. Πρέπει να τον φάω αυτό. Δεν μπορεί ούτε ευτυχώς να πιάσει χιτάκι, ρε. Γιατί είναι τόσο νουμπάδες εδώ, μωρέ. Στο Mineplex δεν είναι τόσο νούμπζερι. Οπα, νάτος. Αυτός που αυτοκτόνησε πριν. Του ρίξουμε πάλι με τον bow, έλα. Surprise, motherfucker. Yep. Ναι, είσαι πανέξυπνη. Bye. Λοιπόν, έχουμε πάρει ως τώρα 2 kills. Που αρχίσαμε δηλαδή πολύ καλά, γιατί ας πούμε σκοτώσαμε και τις 2 που ήταν εδώ πέρα. Όχι, το lag μου. Εντάξει. Για κάποιον λόγο, όποτε παίζεις σε σερβερ και βάζεις blocks από κάτω σου πουλάει και σε κάνει να κάνεις teleport, ας πούμε, μέσα στα blocks. Μη μου ρίξουνε με bow, δεν θέλω να ψοφήσω από bow. Ας πεθάνω από clean-up, ας πεθάνω από οτιδήποτε εκτός από bow. Γιατί να βάζετε στην πηξίνα για παντελόνι. Ναι. Θάνο, δεν βάζουμε τις μπριζόλες. Βάλω αυτό εκεί. Ίσως αλλάξω εφαρμογή και προσπαθήσω ξανά να κάνω record με το DU Screen Recorder. Αυτό είναι ωραίο map. Μου αρέσει το middle από αυτό το map. Πάρουμε το helmet. Ναι. Ωραία, θα βάλουμε τα golden. Όχι, τι κάνω. Έχουμε iron axe. Ήταν κάποιος εδώ, ναι, είναι κάποιος εδώ. Δεν θα πάω να το φάω ακόμα. Να νομίζω ότι δεν τον έχω δει. Πάρω αυτές τις 10 μπυρδόλες γιατί δεν έχω. Τώρα μπορεί να μου έρθει, το οποίο δεν είναι και πολύ καλό. Τι κάνει μωρέ. Τραπ φτιάχνει. Επίσης ξέρω όσο έχει εδώ πέρα να κάνει enchant, αλλά δεν βρίσκεις λάπης. Τον φάω με bossman, το αποφάσισα. Πού πήγαν τα arrows. Να τα έχω στο χέρι. Είμαι πλάκας. Είναι στο νησάκι ακόμα εκεί. Όπα. Γεια. Έλα, bossman. Κόλλησε. Θα τον φάω τώρα, δεν με νοιάζει που έχει κολλήσει. Ξέρω πως δεν είναι σωστό, αλλά πρέπει να παίξουμε 3 games και κάνουμε record 11 λεπτά. Τι να γίνει, δηλαδή, δεν μπορώ πάνω να τον βοηθήσω κιόλας. Είπαμε. Δεν έχω blocks. Λοιπόν, πάμε με blocks τώρα.
Τι. Έλα, κοίτα. Δείτε μισό. Δεν θα το κάνω. Φτιάξω μια γέφυρα και καλά. Nope. Όπα, έχει και αυτός bow. Όχι. Μπορεί να με φάει κιόλας. Τσουκ. Τον πέτυχε αυτό. Πώς δεν το πιάνω αυτό το πάκι. Το σκότωσα. Nice. Έχουμε πάρει ήδη 2 games και πάμε για το τρίτο. Πούμε στο... το αγαπημένο μου, έλα. Yes, το αγαπημένο μου map είναι αυτό. Fuck. Έχει αρχίσει το game, γαμώτο. Και εδώ πέρα μπορείς να πας εύκολα για να... Με το που κάνεις spawn να πας να σκοτώσεις τον άλλο. Και εγώ δεν θα έχω πάρει τα πράγματά μου. Ο Stone Sword από την αρχή, ωραία. Κάποιος. Αυτό είναι lag. Επίσης, για κάποιον λόγο, κάποια άτομα δεν βλέπουν το chest εδώ πάνω. Οπα, ενεργοποίηση. Ωραία, είμαστε σχεδόν full leather. Δεν είναι καλό αυτό. Βάλω το food εκεί, βάλω τα blocks. Μισό stack. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν θα πάμε κατευθείαν mid. Γιατί άμα πηγαίνεις mid είναι πιο εύκολο, ας πούμε, να σκοτώσεις, να κερδίσεις. Μέχρι και αυτός που έχει παραπάνω armor από μένα θα τον σκοτώσω, ρε. Κάτσε, έλα, για πήδα, έλα. Τι νου, προσπαθεί να το σπάσει με το pickaxe. Έλα, πήδα, κάτσε. Όπα. Πώς θα φτάνει από εκεί πέρα. Ωραία, αυτοί μου τις σπάνε πάρα πολύ, ρε. Που κάθονται και σου σπάνε τα blocks να πέσεις από κάτω. Φακ, παιδιά, μου κλείσε το record για κάποιον λόγο. Κάνουμε record 13 λεπτά, οπότε αυτό πρέπει να είναι γρήγορο match. Surprise, motherfucker. Ένα kill. Πάμε γρήγορα για να φάμε και αυτόν εκεί πέρα. Μου κόλλησε για κάποιο λόγο και έκλεισε το record. Τώρα γράφουμε λογικά 14 λεπτά, οπότε πρέπει να το φάω γρήγορα αυτόν. Τσουπ. Δεν έχω blocks. Άστο να σμούρθει. Το lag. Λέτε να έρθει. Παντού έχει leather caps. Έλα, ήρθες. Κάνει, κάθεται και με κοιτάει. Κρατάει bow. Φακ, δεν τον βλέπω. Νάτος. Έχει το chest. Άνοιξε το chest. Γιατί δεν βάζεις την armor, άνθρωπέ μου. Τόσο δύσκολο είναι να φορέσεις την armor σου. Βγάλει το bow. Και πυρπόλα. Surprise, motherfucker. Όχι, θα με φάει τώρα, δεν πειράζει. Θάνος 07 χαζουγό νερό και Iceland Game. Θάνος 07 was killed by... What? Τέλος πάντων. Αυτά, παιδιά, για αυτό το βίντεο. Πήραμε ή 2 στα 3 ή 3 στα 3 games. Ήταν ένα πολύ ωραίο βίντεο, πιστεύω. Όπως είπα, θα προσπαθήσω να βελτιώσω το edit στα βιντεάκια μου. Και ναι, αυτά. Κοντεύουμε 80 subs, είμαστε σε 78. Και ναι, τα λέμε. Γεια σας!